Σήμερα στους The Homely House αφηγούμαστε τα πρώτα χρόνια του Θέεντεν. Ο Θέεντεν γεννιέται το 2948 της τρίτης εποχής, όχι στη γη του Ρόχαν, αλλά στη Γκόντορ. Ο ίδιος είναι γιος του Θέγγελ, του διαδόχου του βασιλιά Φέγγελ του Ρόχαν και της Μόρουεν του Λοσάρναχ, μία απόγονο ενός πρώην πρίγκιπα του Μπέλφαλας και επομένως συγγενή του πρίγκιπα Ήμραχιλ και αρχόντισσα με υψηλή καταγωγή από τους Νουμενόριανς. Αυτό σημαίνει ότι από την πλευρά της μητέρας του, ο Θέεντεν κατάγεται από την υψηλή φυλή των ανθρώπων του Νούμενορ. Το όνομα του Θέεντεν είναι παλαιά αγγλικά και σημαίνει βασιλιάς ή ηγέτης του λαού. Το αντίστοιχό του στη Ροχανής είναι Τούρακ, το οποίο είναι μία από τις λίγες λέξεις της Ροχανής που παρέχονται από τον Τόλκιν. Το συνθετικό Θέεντ, που σημαίνει λαός ή χώρα, είναι συχνό ανάμεσα στα ονόματα των Ροχίριμ και μπορεί επίσης να βρεθεί στο όνομα των προγόνων τους, του Σέεφεντ, που σημαίνει λαός των αλόγων ή χώρα των αλόγων. Όταν ο Θέγγελ, ο πατέρας του Θέεντεν, ανδρώνεται, αποχωρεί από το Ρόχαν, τη χώρα του πατέρα του, λόγω αντιπαράθεσης μαζί του και μετακομίζει στη Γκόντορ, όπου ζει για πολλά χρόνια. Ο Θέεντεν είναι το δεύτερο παιδί του Θέγγελ και της Μόρουεν της Ατσάλινης Λάμψης και ο μόνος γιος, διότι έχει δύο αδελφές, μία μεγαλύτερη και μία μικρότερη, και τα τρία παιδιά γεννιούνται στην Γκόντορ, ενώ το ζευγάρι κατοικεί εκεί. Ο Θέεντεν περνά τουλάχιστον τα πρώτα 5 χρόνια της ζωής του στο Νότιο Βασίλειο. Το 2953 της τρίτης εποχής, ο Φέγγελ, ο παππούς του Θέεντεν και βασιλιάς του Ρόχαν, πεθαίνει. Επομένως, ο Θέγγελ επιστρέφει απρόθυμα στο Ρόχαν για να γίνει ο 16ος βασιλιάς της χώρας. Δεν έχει καταγραφεί εάν ο Θέεντεν ακολουθεί τον πατέρα του αυτήν την περίοδο, αλλά μια δεδομένη στιγμή έρχεται στη γη των προγόνων του. Καθώς μεγαλώνει, ο Θέεντεν μαθαίνει να μιλάει Ροχανής, τη γλώσσα των Ροχίριμ, αλλά η μητρική του γλώσσα είναι η Westron, η κοινή γλώσσα, γιατί αυτή είναι η εγχώρια γλώσσα του Μέντουσελτ, του Χρυσού Παλατιού, ενώ ο πατέρας του είναι ο βασιλιάς. Ανάμεσα στους Ροχίριμ μάλλον υπήρχαν πολύ λίγοι που δεν καταλάβαιναν την κοινή γλώσσα και οι περισσότεροι πρέπει να μπορούσαν να τη μιλήσουν αρκετά καλά. Ο βασιλικός οίκος και αναμφίβολα πολλές άλλες οικογένειες τη μιλούσαν και την έγραφαν σωστά και οικία. Ήταν στην πραγματικότητα η μητρική γλώσσα του βασιλιά Θέεντεν. Ο ίδιος γεννήθηκε στην Γκόντορ και ο πατέρας του, ο Θέγγελ, χρησιμοποιούσε την κοινή γλώσσα στη δική του κατοικία, ακόμη και μετά την επιστροφή του στο Ρόχαν. Επιπλέον, λόγω της ανατροφής του στην Γκόντορ, ο Θέεντεν μαθαίνει επίσης να μιλάει τη Σίνταριν, τη γλώσσα των ξωτικών της Μέσης Γης. Οι βασιλιάδες και οι απόγονοί τους μετά τον Θέγγελ γνώριζαν επίσης τη γλώσσα Σίνταριν, τη γλώσσα των ευγενών στη Γκόντορ. Όταν ο Θέεντεν είναι μικρό παιδί, ένας μυστηριώδης άνδρας επισκέπτεται το Ρόχαν για να μπει στην υπηρεσία του βασιλιά Θέγγελ. Αποκαλούμενος Θορόγγιλ, κανείς δεν μαθαίνει το αληθινό του όνομα ή σε ποια χώρα έχει γεννηθεί. Αυτός ο λοχαγός αργότερα αποκαλύπτεται ότι είναι ο σπουδαίος ήρωας Άραγκορν ο δεύτερος. Δεν αναφέρεται εάν ο Θέεντεν έρχεται σε επαφή μαζί του εκείνη την περίοδο, αλλά πολλά χρόνια αργότερα, κατά τη διάρκεια του πολέμου του δαχτυλιδιού, θα συναντήσει τον Άραγκορν ξανά
και μαζί του θα αντιμετωπίσει πολλούς κινδύνους. Ενώ ο Θέεντεν είναι νεαρό αγόρι, μία μικρή ασπίδα κατασκευάζεται για αυτόν και αυτή η ασπίδα θα χρησιμοποιηθεί από τον Άνω Γκίμλι πολλά χρόνια αργότερα. Και μια μικρή ασπίδα πήρε επίσης, πάνω της έφερε το άλογο που έτρεχε, λευκό πάνω στο πράσινο, που ήταν το έμβλημα του οίκου του Earl. «Μακάρι να σε προστατεύει καλά», είπε ο Θέεντεν. «Φτιάχτηκε για μένα την εποχή του Θέγγελ, ενώ ακόμη ήμουν μικρό αγόρι». Ο Γκίμλι υποκλήθηκε. «Είμαι περήφανος, άρχοντα του Μάρκ, να φέρω το έμβλημά σου». Στο Ρόχαν, οι γονείς του Θέεντεν γεννούν άλλες 2 κόρες. Όταν ο ίδιος είναι 15 ετών, η Θέεντουιν, το τελευταίο από τα παιδιά του ζευγαριού, γεννιέται το έτος 2963. Ο Θέεντεν την αγαπά βαθιά. Η Μόρουεν του έκανε 2 ακόμη κόρες στο Ρόχαν και η τελευταία, η Θέεντουιν, ήταν η πιο ωραία, αν και ήρθε αργά, το παιδί που έκανε μεγάλος. Ο αδελφός της την υπεραγαπούσε. Στο The Nature of Middle-earth μαθαίνουμε ότι ως μεγάλος άνδρας, ο Θέεντεν βγάζει γένια, όπως και οι περισσότεροι άνδρες του Ρόχαν όταν ανδρώνονται. Μία άγνωστη για εμάς ημέρα, ο Θέεντεν παντρεύεται την Elfhild και το έτος 2978 αποκτούν έναν γιο, τον Θέεντρετ. Η Elfhild πεθαίνει στη γέννα του παιδιού τους, αφήνοντας τον Θέεντεν χείρο και τον Θέεντρετ ορφανό από μητέρα. Ο Θέεντεν δεν θα παντρευτεί ποτέ ξανά στη ζωή του. 2 χρόνια αργότερα, ο Θέεντεν χάνει τον πατέρα του, τον Θέγγελ, και κληρονομεί τον θρόνο του Ρόχαν, λαμβάνοντας τον τίτλο του 17ου βασιλιά του. Ως νεαρός βασιλιάς, ο Θέεντεν αποδεικνύεται ένας δυνατός άνδρας και ένας επιδέξιος καβαλάρης. Στις ημέρες του Θέεντεν δεν υπήρχε κάποιος διορισμένος στο αξίωμα του πρώτου στρατάρχη. Ανέβηκε στο θρόνο ως νεαρός άνδρας, σε ηλικία 32 ετών, στεναρός και με πολεμικό πνεύμα και σπουδαίος υπέας. Αν ερχόταν πόλεμος, ο ίδιος αυτοπροσώπος θα διοικούσε τις συγκεντρωμένες δυνάμεις του Έντορας. Το βασίλειό του όμως είχε ειρήνη για πολλά χρόνια και ύπευε με τους υπότες του και τις συγκεντρωμένες δυνάμεις του μόνο σε ασκήσεις και σε επιδείξεις. Ο Θέεντεν χρησιμοποιεί ένα ξύφος ως όπλο, το οποίο ονομάζεται Χέρουγκριμ. Αυτό το όνομα είναι παλαιά αγγλικά και σημαίνει άγριος ή θηριώδης. 9 χρόνια μετά την άνοδο του Θέεντεν στο θρόνο, το 2989 της Τρίτης Εποχής, η Θέεντουιν, η πιο μικρή από τις αδελφές του, παντρεύεται τον Έεμουντ του Eastfold, τον κυριότερο στρατάρχη του Μάρκ, και πιθανότατα εγκαθίστανται στο Altburg, την οχυρωμένη πόλη που βρίσκεται πάνω σε έναν καταπράσινο λόφο, στους πρόποδες των Λευκών Βουνών, στα ανατολικά του Έντορας. Το 2991, η Θέεντουιν και ο Έεμουντ γεννούν ένα γιο, τον Έεμερ, και 4 χρόνια αργότερα γεννιέται η κόρη τους, η Έουιν, ο ανιψιός και η ανιψιά του βασιλιά Θέεντεν. Ήδη αυτή την περίοδο, ο Σάουρον έχει αναδυθεί ξανά και η σκιά της Μόρντορ απλώνεται μέχρι το Ρόχαν και οι Όρκς αρχίζουν να κάνουν επιδρομές στις ανατολικές περιοχές του βασιλείου. Ο πατέρας του Έμερ και της Έουιν υπέβη συχνά στη μάχη για να υπερασπιστεί το βασίλειο ενάντια στις επιδρομές των Όρκς. Το έτος 3002, ενώ εκτελεί μια τέτοια αποστολή, ο Έεμουντ πέφτει σε ενέδρα και σκοτώνεται. Και πολύ σύντομα, η σύζυγος του Έεμουντ και η πολυαγαπημένη αδελφή του Θέεντεν, η Θέεντουιν, πεθαίνει.
ο βασιλιάς αναλαμβάνει να μεγαλώσει τα παιδιά της, μαζί με τον δικό του γιο, τον Θέεντρεντ. Όχι πολύ αργότερα, η Θέεντουιν αρρώστησε και πέθανε και η θλίψη του βασιλιά ήταν μεγάλη. Τα παιδιά της τα πήρε στο σπίτι του και τα αποκαλούσε γιο και κόρη του. Ο Έμερ και η Έουιν μεγάλωσαν στο Έντορας και είδαν τη μαύρη σκιά να πέφτει πάνω στο παλάτι του Θέεντεν. Σε προσχέδια της ιστορίας του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών που βρίσκουμε στο The Treason of Isengard, μας δίνεται μια σύντομη περιγραφή της πρόσωψης της κατοικίας του Θέεντεν, του Χρυσού Παλατιού στο Έντορας. Μπροστά από το παλάτι του Θέεντεν υπήρχε ένα προστό με κύονες φτιαγμένους από μεγάλα και γερά δέντρα, λαξευμένα στα ψηλά ορεινά δάση και σκαλισμένους με πλεγμένες μορφές, επιχρυσωμένες και βαμμένες. Οι πύλες επίσης ήταν ξύλινες, σκαλισμένες με τις μορφές πολλών θηρίων και πουλιών, με μάτια στολισμένα με κοσμήματα και με χρυσά νύχια. Στο The Letters of J.R.R. Tolkien μαθαίνουμε επίσης ότι ο βασιλιάς Θέεντεν είναι πιθανόν να μην έχει κανένα ιδιωτικό θάλαμο κατά τη διάρκεια της βασιλείας του. Την εποχή εκείνη δεν υπήρχαν ιδιωτικά δωμάτια. Ο Θέεντεν πιθανότατα δεν είχε κανένα, εκτός κι αν διέθετε κάποιο χώρο για ύπνο σε ένα ξεχωριστό μικρό σπιτάκι απ' έξω. Δεχόταν τους καλεσμένους ή τους αγγελιαφόρους καθισμένος στο βάθρο στο βασιλικό παλάτι. Το έτος 3014, ενώ ο Θέεντεν είναι 66 ετών και έχει ήδη κυβερνήσει το Ρόχαν για 34 χρόνια, ένας μοχθηρός άνδρας και μυστικός σύμμαχος του μάγου Σάρουμαν αρχίζει να αποκτά μεγάλη επιρροή στο βασίλειο του Ρόχαν, αποδυναμώνοντας τον Θέεντεν με ύπουλα δηλητήρια. Έτσι, ενώ η υγεία του βασιλιά σταδιακά επιδεινώνεται, η βασιλική οικογένεια και ο λαός του Ρίντερμαρκ αναμένουν τον ερχομό του Λευκού Καβαλάρη, εκείνου που ίσως διώξει το κακό από τη γη του Ρόχαν. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο, στους The Homely House. Να Μάριε!